Πάμε να πάρουμε δώρα για τους συμμαθητές του Βασίλη, γιατί έχουμε γενέθλια σήμερα. Είδα αυτά τα μίνι μπλοκάκια ζωγραφικής, 11 για τα αγόρια και 5 για τα κορίτσια, τα οποία έχουν και ένα ειδικό μαρκαδοράκι, ο οποίος, αν κατάλαβα καλά, βάζει χρώμα. Εδώ μου δίνει τη σημασία. Προσπαθούσα να μπω μέσα στο αυτοκινητάκι με μεγάλη αποτυχία. Έψαχνα τι άλλο να πάρω. Βρήκαμε αυτά τα αυτοκινητάκια που η αλήθεια είναι ότι αναρωτήθηκα μήπως πάρω καλύτερα 11, αλλά έβγαινε πιο ακριβή. Οπότε πήρα μεμονωμένα, καλύτερα κιόλας εμφανισιακά. Εδώ τι βλέπουμε, εσύ? Εδώ βλέπουμε κραγιονάκια τα οποία ήταν λίγο φύρα, οπότε τα αφήσαμε πίσω και συνεχίσαμε κανονικά να βρούμε κάτι για τα κορίτσια. Ψάχνουμε, τίποτα και βρήκαμε αυτά εδώ που είναι κάτι κουκλάκια, μου είπανε. Με συγχωρείτε, είμαι εντελώς άσχετη από τα κοριτσιστικά παιχνιδάκια. Εδώ Σάββος μου έδειξε κάτι πιατάκια Super Mario, γιατί έχουμε μια αιμονή με το Super Mario. Πήραμε και μια πινιάτα για σήμερα για το πάρτι και έκανα μία μαλακίτσα. Χτύπησα με το καρότσι εδώ τη γωνία από το stand, αλλά μου είπαν ότι είναι ok γιατί φτιάχνεται κατευθείαν το κουμπόνι. Φτάσαμε στις σακούλες. Ήθελα μία σακούλα για όλα τα παιδάκια ίδια, αλλά δεν είχαν απόθεμα, οπότε τα έσπασα σε αγόρια και κορίτσια. Παίρνω 11 σακουλίτσες, γιατί έχουμε τα αγόρια μας που είναι 11, 12 με τον Βασίλη, και εδώ πέρα τα κοριτσίστικα. Έβαλα και ένα σοκολατάκι Paw Patrol μέσα, έτσι, για την τσαχπινιά. Και για να το αποτελειώσουμε εντελώς, βάλαμε και φούσκες. Εδώ κοιτούσα να πάρω κάρτα, αλλά λέω τι κάρτα να πάρω εσύ? Παίρνουμε όλες τις φούσκες, Spider-Man και πριγκίπισσες νομίζω πήραμε για τα κορίτσια. Τώρα θα το δείτε στο επόμενο πλάνο. Τελειώσαμε, το κόστος 170 € για όλα αυτά, συν τη στολή που πήρα για το Βασίλη, συν την πινιάτα.